Το πρόγραμμα περιλαμβάνει τοποθέτηση προϊόντων. Άτε ρε, πώς είναι ώρα ρε. Αν τέλος είσαι έτσι ρε, μα πού να πάμε ρε. Ρε σου είπαν τι σου καλά να πάμε να βρούμε τον δήμαρχο της Αναδίππου. Καλά, έτσι πρέπει να βάλω και κοστούμια. Καλά ρε, πώς είναι να αντιθείς να βρεις τον δήμαρχο ρε. Καλά ρε, να πάμε να βρούμε τον Μητροπολίτη να όλες ράσατε ή να μόνο να κάνουμε. Ρε κουμπάρα, αλλά πρέπει να είμαστε ανάλογα, πάρα να δούμε έναν πολιτιστικό μνημείο. Τι είναι ρε, αλλάξε ρούχα ρε, χωρούμε στο Τι αυτοκίνητο. είναι, άλλαξε εσύ. Ύστερα αν το να μείνεις έτσι. Να σου πω, σακό μου. Δεν πάει. Κύριε λέω, μας περιπέζει ο άνθρωπος τώρα. Μας περιπέζει ο άνθρωπος τώρα. Αφού δεν μέλετας πριν να έρθεις ρε, δεν μέλετας τίποτε ρε, τα σενάρια, τα πράγματα, τίποτε. Θα ρωτήσω την Αντρούλα να δεις ότι έχω δίκιο πάλι. Πού ξέρει η Αντρούλα ρε, να μόνο να έχεις δίκιο Να εσύ τη ρε. ρωτήσω να δεις, τώρα τη ρωτήσω να δεις. Ένα λεπτό, να σου πει η Αντρούλα δαμέ, το λοιπόν ένα λεπτό. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Γεια, φυσικά, πες μου ό,τι θέλεις να ρωτήσεις. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Θα πάμε να δούμε τον Δήμαρχο Αραδίππου για ένα επεισόδιο με τον Πανίκο Μπιλάλη. Πώς πρέπει να αντιθούμε? Για μια τέτοια συνάντηση, το καλύτερο είναι να ντυθείς φόρμαλ και συντηρητικά. Για τους άντρες, ένα σκούρος κοστούμι με γραβάτα είναι η κλασική επιλογή. Για τις γυναίκες, ένα σεμνό φόρεμα ή ταγέρ είναι επίσης πολύ κατάλληλα. Γενικά, απόφυγε τα πολύ casual ρούχα και προτίμησε κάτι πιο επίσημο για να δείξεις σεβασμό στο θεσμό. Χρειάζεσαι κάποια συγκεκριμένη πρόταση για ντύσιμο? Για φόρμα ρε, για κοστούμι ρε, να μπουλαλεί ρε. Είναι σωστό να βάλουμε στρατιωτικά ρούχα ή κυνηγετικά? Όχι. Καλύτερα να αποφύγετε τα στρατιωτικά ή Καλά να το είναι κυνηγετικά να μας κάνει τρετζίλιν και στην Αντρούλα τώρα. Πάμε και ο Δήμαρχος δεν παρεξηγά ρε κουμπ. Πέρκεν και ο μας στρατιωτικά τώρα να σε κάμα νιούτσιος. Σιγά να μην έρθει και με παραλλαγή Πρέπει να το εξάρτηση. ξέρα, αχ, και τον έπιανα τηλέφωνο να έρθει με την παραλλαγή που πάει εφεδρός. Δήμαρχε, Ορίστε. να μου Καλώς μιλήσεις. ορίσατε. Σε καλά. Καλά, καλά, εσείς. Παιδί μου τώρα, συνεννοήκετε πριν να έρθετε για να μου τελικάμε τα νιώχα άσχημα. Μιλήσαμε με την Αντρούλα και είπαμε μας να που πρέπει να χωρίσουμε. Ας είναι τη Χάνη και ζούμε Αντρούλα. Βεβαίως, είναι international η Αντρούλα. International. Μάλιστα, οκ. Εσύ δεν έμαθες κομμά. Όχι, εγώ σηκώνομαι, δίνω γιο μου με βολεύει και πάω. Είναι ανεπίδευτος μαθήσεως, δεν μάθαινε. Δεν να κουβαλούμε και μια βαλίτσα ρούχα. Το λοιπόν. Τέλος Εν τα πάντων. ίδια, μας δεν Πάμε τσαλάσουμε. στο θέμα μας. Πες μας δύο ταμείο πάρκο Δήμαρχε. Αυτό το πάρκο είναι το Πάρκο Ευρώπης. Είναι ένα εκπαιδευτικό πάρκο το οποίο έχει ετοιμάσει ο Δήμος Αραδίππου. Είναι ένα πάρκο το οποίο μπορεί κάποιος να έρθει εδώ να δει την ιστορία της Ευρώπης, την αρπαγή της Ευρώπης μπορεί να δει το ψηφιδωτό και ως επίσης αναλυτικά για την κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορείτε να δείτε εδώ στοιχεία τα οποία λένε την χώρα, των πληθυσμών,
έκταση και διάφορα άλλα τα οποία χρησιμεύουν συνήθως σε παιδιά σχολείων που έρχονται εδώ και επισκέπτονται το χώρο. Άρα είναι και εκπαιδευτικό. Βεβαίως, είναι εκπαιδευτικό το πάρκο αυτόν. Έχει γίνει μετά από πολλή σκέψη. Είδαμε ότι δεν υπήρχε κάτι εδώ στην περιοχή και θεωρήσαμε ότι ο Κύπριος πολίτης πρέπει να γνωρίζει για την Ευρώπη. Είμαστε μέλος της Ευρώπης, οπότε ναι, ήταν μια καλή εισήγηση και πράξη που είχε γίνει από το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Πότε έγινε το... Έχει το 23, έχει τελειώσει αυτό. Πρόσφατο, γιατί ναι, η αλήθεια και εγώ επειδή κινούμαι ποτέ δεν το θυμούμαι. Ναι. Αν και η Αραδίππου είναι τεράστια. Η Αραδίππου είναι 100 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Είναι τεράστια. Η τοποθεσία που το βάλετε αν θεωρήσουμε την Αραδίππου, ας πούμε ότι κάμε που ήταν, ας πούμε, πιο μαζεμένοι, που είναι τα κεντρικά, που είναι το κέντρο, που είναι το δημαρχείο, που είναι κάπως απόμερα σε σχέση με το... Και θέλαμε να είναι κάπου έξω, που να μπορεί κάποιος να έχει εύκολη πρόσβαση. Να βλέπετε ότι είναι και το Roundabout της Ζωγιάς εδώ. Βλέπω και δίπλα υπάρχει και μια μικρή παιδική χαρά. Ναι, γι' αυτό γίνονται εδώ κάποιες μικρές εκδηλώσεις, είτε εκπαιδευτικές από τους δασκάλους των μωρών, να τους εξηγήσουν τι είναι η Ευρώπη, ποιες είναι οι χώρες, αλλά μπορούν να γίνουν και μικρές εκδηλώσεις, ένα μικρό θεατράκι με ένα μικρό μουσικό συγκρότημα. Άρα είναι ένα πολυδύναμο πάρκο αυτό. Λοιπόν, πάμε να τα έχουμε να δούμε και άλλα πράγματα στη Αραδίππου. Ναι, να είμαστε εμείς, ξέρεις, πάμε Πόξο, να σας προτείνω κάποιους χώρους να πάτε να δείτε. Εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να πάτε να δείτε την Παναγία των Αμπεγιών, η οποία είναι ένα μνημείο. Είναι μια εκκλησία πάρα πολύ παγιά. Θα ήταν καλά, αφού είσαστε στον δρόμο αυτό, να περάσετε και από το μνημείο των Κιανόκρανων. Ένα μνημείο το οποίο είναι η μνήμη των Αυστριακών μελών του ΟΗΕ όταν ήρθαν εδώ στη δεύτερη φάση της εισβολής μετά από μια επίθεση με βόμβες Ναπάλ. Οι Τούρκοι τους πέθαναν εκεί και τους έχουμε κάνει ένα μνημείο. Επίσης θα πάρει εδώ στο πάρκο της Ριζόγιας. Το πάρκο της Ριζόγιας αντιλαμβάνεστε τι είναι. Έχουμε πάρα πολλά να σας δούμε, να σας πούμε, να σας προτείνουμε. Όμως ο χρόνος σας είναι λίγος. Σας περιμένουμε μια άλλη φορά που να έχετε χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Φαντάζομαι και ξανά έρθες απάνω, είναι ρε. Να σου πω, είμαι στους τόπους σου, κάμε μου λίγη καθοδήγηση. Αν και εγώ έχει πολύ καιρό να περάσω που δαμε, γνωστή ως η Παναγία των Αμπελιών. Εγώ θυμούμαι ήταν τα χτίσματα από εκεί που δεν υπήρχαν καν, είχαν παραπάνω βλάστηση. Και όπως τη θωρώ και τώρα από τον καιρό που είχε να έρθω, εσάς αντίν καλά. Φαντάζομαι είναι παγιά αρχαία εκκλησία. Πανάρχεια πρέπει να είναι. Πρέπει να πανεόλετουν κάθε λίγο καιρό. Και είναι Παναγία αφιερωμένη για τα αμπέγια. Είναι Παναγία των Αμπελιών. Τώρα νομίζω λαλούνται και Παναγία Νεματούσα. Αλλά άισε να μας τα πει ο πάτερ καλύτερα. Αμπέγια θεωρούμε κοντά. Πρέπει να έχουν παλιά. Πάμε να μας τα πει ο πάτερ. Είπαμε ότι ξέρω και πράγματα, αλλά και ξέρω τα ούλα. Και με γιαντρούλα. Καλώς ορίσετε. Χαίρετε, καλώς σας βρήκαμε. Καλώς ορίσετε. Τι κάνετε? Καλά. Εσείς, Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Λοιπόν, τώρα είχα μια απορία και εγώ γιατί συζητούσαμε το σαν ερχόμαστε. Εγώ δεν ξέρω ότι σαν Παναγία των Αμπελιών. Ναι. Αλλά ξέρω ότι λένε και Παναγία η Αιματούσα. Ναι. Ισχύουν και τα δυο, φανταζόμαι. Ισχύουν και τα δύο. Ο περισσότερος κόσμος γνωρίζει το εκκλησάκι ως Παναγία των Αμπελιών, διότι ανέκαθεν είχε αμπέγια εδώ. Όλη η περιοχή ήταν πεδιάδα, πριν να γίνει ο δρόμος ο νέος της Ζωγιάς Λευκωσίας. Ήταν μια μεγάλη πεδιάδα. Και επειδή έχει υψόμετρο και μακριά από την υγρασία, ανεφυτεύκαν τα αμπέγια τους. Τότε που τα αμπέγια είχαν αξία, γιατί είχαν σταφύλιν, κάμνα σταφίδες, κάμνα παλουζέδες, κάμνα σουζούκους, είχαν αξία. Τα αμπέγια, τα τελευταία αμπέγια, εξεριζώθηκαν και ξέραν το δεκαετία του 70.
διότι άρχισαν να πουλούνται όλα τα προϊόντα, άρχισαν να πουλούνται στις πυραγορές, άρα δεν υπήρχε τόση ανάγκη. Ναι. Και Ματούσα, το Παναγία Ματούσα ήταν παλαιότερη ονομασία που διατηρείται μέχρι σήμερα, διότι εθεράπευε θαυματουργικά γυναίκες που είχαν αιμορραγίες. Παγιά που ένισουν νοσοκομεία, μπορεί μετά τη γέννα ή κάποιον ατύχημα ή να είχαν προβλήματα γυναικολογικά. Ετάζαν κάτι στην Παναγία και ερχόντουσαν εδώ. Έχει μια πέτρα μαρμάρινη πίσω στα δυτικά του ναού και κάθονταν πάνω στην πέτρα και σε πολλές περιπτώσεις μαρτυρούν οι προγόνοι μας θαύματα. Και είχαμε μαρτυρία, εγώ έφτασα εδώ τον νεοκόρο που μου είπε ότι πριν 25 χρόνια ήταν εδώ παρόν, που ήρθε μια γυναίκα από το εξωτερικό, μάλιστα ήταν και η γυναίκα, δεν θυμούμαι αν μου είπε Αμερική ή Αυστραλία, ήταν από το εξωτερικό. Και είπε ότι έχω αιμορραγίες και έμαθα ότι η Παναγία βοηθά. Και ήρθε, λέει, ήταν παρόν. Και έκατσε και μετά που κρατήσαν επικοινωνία, είπε ότι ναι, θεραπεύτηκε. Άρα ουσιαστικά τούτο είναι το όνομα Παναγία Ματούσα. Τώρα Ναι, Παναγία το των όνομα Αμπελιών Παναγούσα και μετά μπήκε τον Αμπελιών. Ήρθε πιο μετά που εγώ αν το φανταστώ, ας πούμε, ίσως να και μια τοποθεσία, επειδή ήταν όλα αμπέλια, να πάμε στην Παναγία και πάμε στα αμπέλια και κάπως έτσι ξεχάστηκε λίγο το Ματούσα. Δεν έχει καμιά σχέση εννοώ με τα αμπέλια ως... Ήταν πιο εύκολο των αμπελιών, να πάμε στα αμπέλια στην Παναγία των Αμπελιών και επικράτησε. Στα αμπέλια ευφύαν και το αμπελιών έμεινε. Αλλά πρέπει να είναι μια αρχαία εκκλησία. Ναι. Ο ναός τούτος σε 16ο-17ο αιώνα, αλλά οι αρχαιολόγοι λένε ότι πολύ πιθανόν να χτίστηκε από τον 6ο αιώνα. Όταν οι Κύπροι άρχισαν να γίνονται φανερά πλέον χριστιανοί από την ολατρία και έχουμε και εδώ έναν αρχαίο κύωνα, έναν τύμπανο αρχαιοελληνικού κύωνα με ραβδόσεις που μαρτυρεί ότι μάλλον είχε ναό μεγάλο ειδωλολατρικό. Και από τις ανασκαφές που έκαναν το 1994 ήρθε από το Πανεπιστήμιο της Κοπεχάγης ολόκληρη ομάδα φοιτητών και αρχαιολόγων και πήραν άδεια και σε 2 καλοκαίρια αποκάλυψαν απέναντι από την Παναγία στα 50 μέτρα, να το δείτε μετά να φεύγετε, αποκάλυψαν αρχαιολογικό οικισμό του 7ου αιώνα π.Χ. Και πίσω από το βουνό, ένα χιλιόμετρο περίπου δυτικά, πιο λίγο, το 19ο αιώνα ανακαλύψαν τάφους, τους οποίους βέβαια εσύλισαν, διότι δεν ήταν επίσημα το αρχαιολογικό, τότε ήταν Αγγλοκρατία, τουρκοκρατία, εσυλίσαν τους τάφους, εκλέψαν τα χτερίσματα και σήμερα βρίσκονται στο Μουσείο του Λούβρου στο Παρίσι. Είναι μεγάλοι αφορείς, ζωγραφισμένοι και γράφει Παναγία Ματούσα Αμπελιών Αραδίππου Σάιπρους στο Λούβρο. Άμα πάτε, ψάξετε τους. Δεν το ξέρω. Άρα, ναι, δεν το πρόσεξες. Τούτες οι μαρτυρίες και τα χτερίσματα αποδεικνύουν ότι εδώ έχει οικισμό τα τελευταία 3.000 χρόνια. Ήρθαμε και στα κράνη. Τα σημεία τούτη, πέμουν τα σημεία τούτη. Μα σημαία ρε, νόμιζα διερωτούμουν και γιατί έκαναν το καντζέλιν κότσινο, όλα άσπρα και βάλαμε μου. Δεν τα πω καλά με σημαίες. Αυστριακή. Αυστρία. Οκ, τούτη είναι η κότσινο με άσπρο. Είναι η μνήμη των πεσόντων πρέπει από την Αυστρία οι άνθρωποι που πεθάναν δαμέ και να πούμε ότι είναι πολλά κοντά στην Παναγία, την Ματούσα. Στην ουσία είναι ο παλιός ο δρόμος που ενώνει Αραδίππου που θα με ευκαινείς Κόσιν και γυρίζεις πάει σε Αθιένου και πιντώνεις ύστερα παλιό δρόμο, ευκαινείς Λίμπια, πάεις ποταμιά να πω την Κύπρο Λεμεσόν δεν πάμε, πρέπει από πίσω ρε. Να βγεις highways, να σε πάρω, με μαραζόντες. Θα μεν τα λεγόμενα κράνη, εμείς οι σιλάριες θα κάτω έτσι το άλλο είναι κράνη. Ρε πέ μου, πού έβαλες τα ρούχα. Ποια ρούχα ρε. Πέ μου, πού έβαλες τα ρούχα μου, δεν γιώνε. Με ρούχα έχει με τίποτε, έτσι θα βουρίσεις. Μεν τον να βρεις έτσι με τα τζίντζα που τσάκα τα ρε, τα που κάμισα. Τι φέρεις ρε κουμπάρε, έστησες μου την εμένα με ο Δήμαρχο. Πού τα βάλεις. Ναι, έφερες.
Και από μόκες δεν τα βάλαμε στα αυτοκίνητο πάντως. Αφού ξέρεις τότε έρχομαι οργανωμένος, πες μου που τα βάλες. Συ μου πεις να ντυθώ και ωραίο κουμπάρε κάνει με ρεζίρι μπροστά στον άνθρωπο. Εντάξει, έλα να σου πω κάτι. Έτσι θα πάει, με Τα το παπου- κοστούμι πας στη μοτόρα. Τα παπούτσια, αγόρασε μου η Βαλεντίνα προχτές τα γενέθλια μου. Αν τα λερώσω, να σου πω φταίς εσύ. Να τες φάει και που η Βαλεντίνα. Εσύ να τις φάεις. Αυτή η παντόφλα που λένε και οι καλαμαρίες. Να σου κάνει κατσία. Θα σου κρατήσει κατσία. Ουφ, έχει χαρή που βιαζόμαστε και Πού πρέπει τα να βάλες? πάμε αλλού ύστερα. Βάλες τα από πίσω? Ναι, θα πιένει, άλλαξε. Και τερκάζει να το κάνει. Πρέπει να έχω να φύγει πας στη μοτόρα έτσι με το... Έως πάντων, άτε. Τη Βαλεντίνα που σκέφτομαι, το παπούτσια που του όρασε. Θα κάνει μια ώρα να. 1 hour later. Πάντο τσίπα σου κάμε μια ώρα. Για μια ώρα ρε. 59 λεπτά μου ήμουν. 59. Θα κάνει μια ώρα, δεν έκανα 59. μια Έρεξε ώρα. και πόν παρπιέρι ρε που είσαι Εγώ τόση ώρα. είμαι τυπικός. Αγία μου ρε. Καλώς ορίσατε, κοβέκι. Καλώς σε ήβραμε, είσαι εγώ. Ο Κώστας. Ο Κώστας. Άριστος. Χάρηκα, αριστέ μου. Καλώς ορίσατε στην Enduro Cross. Έχεις όλα τα σαϊζάμε, έχει πομπικίν, ως εμάς. Λάλε του μπικί, λάλε του και κάθε εβδομάδα βρεθούμαστε και έρθνα μου γιατί βάλεις με και παίζουμε στο επεισόδιο. Ατζορνάς, δεν καταλαβαίνω. Έλα σου πω πει μας ρε Κώστα μου, τα μέσα ήταν που κάνετε ακριβώς. Είναι πίστα, κάνετε μαθήματα, κάνετε αγώνες, ήταν που κάνετε τα. Ναι, κάνουμε μαθήματα, κάνουμε και events με αγώνες για έμπειρους οδηγούς εννοείται, κάνουμε και για beginner, για κάποιος που θέλει να ξεκινήσει τώρα. Εντάξει. Ξανάκαμε, μην τον ακούεις, ξανακάμε motocross. Εμπαρόμοιον. Εμπαρόμοιον νομίζω. Εμπαρόμοιον, Αλλά εντάξει, θυμάσαι- εμείς πιάνουμε και εκτός, ας το πούμε. Είχαμε ένα μικρό ατύχημα φυσικά, αλλά εντάξει. Ναι. Δεν θα τύχημα, δεν Με θυμούμαι. τη στολή που μου φύγει λίγο. Α, ναι, εντάξει. ναι. Που Εντάξει, εμείς λες. ξεκινούμε step by step down. Βήμα-βήμα και μπορώ να σε καταφέρω να κάνω και πετάματα. Επειδή τώρα γυρίζουμε και για την τηλεόραση και δεν έχουμε χρόνο, Ναι. είναι απλώς να του δείξεις το κλάτσο της ταχύτητας και ναι, να μπει ναι. μέσα, μην το φοβάσαι, να τα βρει, να τα Φίλε, βρει. έχεις αυτόματη. Χώμα. Αυτόματι είναι Αυτόματα έχουμε. για μπικί μόνο. Έχουμε εντάξει, αυτόματι και είναι είμαι καλύτερα. είμαι Εντάξει, αυτόματι οκ. που είμαι με ταχύτητες, μπορεί να γίνει και αυτόματι. Να Για είμαι χαρά. χρήμα το σαδί, νομίζω. Σόνι 90 κιλά. Σόνι είσαι καλό. Σώνησε ρε, με φάση. Λοιπόν, απ' τίποτα, εξάσαμε εσείς Ναι. στα τσιάς, Καλό. κάνε ρούι. Ναι, έχουμε καλό. Θα σου κεράσω. Θα κάτσουμε για να μην έρχεσαι. Ναι, ναι. Άτε. Καλώς ορίσατε, κοβέκια, κάτσετε. Τι να πιείτε? Μόνο πιούμε ρε. Νερό. Νερό. Σας φέρω νερό. Καλό. Μα και είναι το ίδιο του τώρα. Εγώ λαλώ σου πέφτουν που τη μοτόρα και παθαίνουν πρόβλημα. Ρε, είναι τώρα που του... Είπαμε του νερό. Δεν ευκαινε πάθει τη μοτόρα. Να με παρακαλάς, δεν ευκαινε. Θα σας νερά κόκκι. Μα, μην είσαστε και ρευκό σας. Ρε, είναι τα που σε ήβραμε ρε, μα να μας πελάνει σήμερα το κοπελούινα. Εγώ για νερά. Μα πίνετε, δεν μου κάνετε. Άτσε ρε, μα, έφερες του και σου νερά. Ρε, μας άστε δίδυμοι ρε. Είμαστε δίδυμοι, καλό. Κύριε Λέζο να μας πελάνει, κάτσε ρε. Ευτυχώς, Είσαι εγώ. γιατί να σου πω κάτι, εγώ βοήθηκα. Είσαι εγώ. Αντώνης. Ο Αντώνης. Εσύ είσαι που σου δαμεί. Ναι. Εσύ σου που σου στέλνει μοτόρες. Μπράβο, ναι, ναι. Εντάξει. Άλλο και ωραίο κομπάριο και εσάς ο ίδιος είπαμε σου φέρε νερό και... Τέλος πάντων. Πρέπει να μοιραζόμαστε, να κάνουμε τις δουλειές. Ένας πας στις μοτόρες, άλλο να... Α, είσαστε και δυο μαζί Ναι, δαμεί. τις δυο μαζί, ναι. Δεν κάνετε μαθίες στους αγώνες να μπαίνει ο ένας και στάθηκε και να μπαίνει ο άλλος. Δυστυχώς, αν γίνεις και αλλά δεν μπορούμε. Καλή ιδέα, ναι. Φορούν και κράνο τσάμι, Ναι. Ναι, αλλά είναι συνεχόμενος ο αγώνας. Πως Είπαμε είναι τώρα, αν συνεχόμενο. το κάνουμε και με κοπελούκια προδώσαμε τους. Ναι. Εγώ θέλω να πω ένα πράγμα, Δεν τα κάνουμε. να το ακούσουν ο κόσμος ούλος που μας σωρεί. Είπε μου το και εμένα ένας συνάδελφος σας, που κάνει παρόμοια πράγματα, έχει πίστα και κάνει παρόμοια πράγματα. Δηλαδή μου ότι έχει πολλούς πατεράδες που έρχονται με τους γιους τους, που θέλουν να πιάνουν μοτόρα και δεν τους αφήνουν και για να ζήσουν την εμπειρία της μοτόρας, για να εκτονωθούν, έρχονται σε μια πίστα ελεγχόμενα με τη στολή τους, με το κράνος τους, με μαθήματα και μαθαίνουν να οδηγούν μοτόρα, να κάνουν το κέφι τους τέλος πάντων, χωρίς να κινδυνεύουν να βγουν στους δρόμους και να πάθουν καμιά ζημιά. Άρα τούτο είναι πολύ σημαντικό για έτσι περιπτώσεις. Έτσι δεν φανταζούμε έρχονται μητσί, ενώ Έρχονται, ξεκινάτε από ναι, ναι. μωρά. Ξεκινούμε από 6 χρονών και πάνω. Τούτη το άθλημα δεν έχει ηλικία. Εμείς προσφέρουμε τις μοτόρες, προσφέρουμε τη στολή, την εκμάθηση και για να αποτρέψουμε λίγο τα ατυχήματα που ενίσκονται καθημερινά στους δρόμους. Και είναι τέλος το σκεφτήκε τώρα το πράγμα, είναι τέλος ξεκίνησε τούτη η ιδέα δάμε. Εμείς ξεκινήσαμε το 2019 γιατί μπορούσαμε αγώνες. Έκαναμε την πίστα για καθαρά δικούς μας λόγους, για Προσωπική προπόνηση. πίστα. Ναι, είναι προσωπική πίστα. Και μετά ήρθε μας η ιδέα να μπορούμε να δούμε και σε άλλους ευκαιρίες να οδηγήσουν και σε νέους και σε έμπειρους.
Ξάρκεψα σας οι παρέες σας. Άντε ρε, αν με να έρθω εγώ κάγυρο ρε, άντε ρε, αν με να έρθω κάγυρο και έτσι ζουνι, μα τσενάους εγώ. Φέρε μοτόρες. Αλλά έλα σου πω, είναι πραγματικά μια επένδυση. Δηλαδή, να με έχει 3, 5, 7, 9, 10, 12, 13 μοτόρες. Ακόμα έχω εντζάλες. Δηλαδή, είναι μεγάλη επένδυση που Και κάνουμε. διοργανώνονται και event, ναι. Εννοείται διοργανώνουμε event. Όπως το 10 του Μάη που έκαναμε. Είχαμε πολύ κόσμο. Στον είπαν καλά. Μπράβο, ωραία. Και είσαι ανώτερα. Εγώ θέλω να τους ζω πρώτα να κάνουν. Αν τους δεις να κάνουν, θα κάνεις. Γιατί ρε. Εγώ να πάω level 1, σιγά σιγά. Οκ. Και εγώ level 1 να πάω, μην φαντάζεσαι ότι να πάω να κάνουμε και πετάματα τώρα. Δεν έχει κόντρες σήμερα. Όχι, είναι να μάθουμε σήμερα. Εννοείται. Λοιπόν, παρακολουθούμε εσάς και ύστερα θα μπούμε να δοκιμάσουμε και εμείς. Εσύ και στολές φαντάζομαι. Εννοείται. Άρα να βάλουμε Χωρίς και στολή στολές. δεν φτιάχνουμε μας μόνος. Ωραία, άτε. Ναι. Φιάν. Πρέπει να βρω κάτι να τους ξεχωρίζω τους τώρα, γιατί και να μας αντανώνουν όλη μέρα τώρα. Για μην λες ότι φοβούμαι τις μοτόρες, έκανα και μοτόρα. Μπράβο, ήσουν καλός, γιατί εμένα βάλεις με και βουτώ. Αν μπήκε ο ήλιος στα δύσκολα. Λοιπόν, σκολάσαμε. Μας κολλάσουμε. Πάμε και στο μας. Όχι, ακόμα έχει ήλιο. Εσύ. Να πάμε και λίγο στο στοιχείο μας. Πού? Στο στοιχείο μας. Πάμε να σύρουμε καμιά σιπερκιά να ανοίξουν τα αυτιά μας. Ρε να πέσει ο γιος να θωρούμε ρε. Ακριβώς. Θα κάνουμε νυχτερινό. Με φώτα. Με φώτα. Άντε πάμε. Πώς Ανδρέα μου. Καλώς τους, καλώς ορίσετε. Είστε καλά. Μια χαρά εσείς. Έπαιξα 5-6 φορές δίσκους. Έδερα το και θέλει να με φέρει νύχτα. Αλλά ξέρω γιατί. Έχω στιγματισμό και νύχτα και θωρώ καλά. Είπα να δοκιμάσω και λίγο τη νύχτα με και τον στραβώσει κανένας προβολέας. Εγώ μπορώ να πω τίποτε, πρέπει να είμαι αμερόληπτος, αλλά και 10 μέρες περίπου κάνουν οι προπονήσεις τα κοντά μας. Μην τα λάλεις τούτα ρε κουμπάρε. Δεν έφερα με το όπλο μου. Δεν έφερα ούτε το όπλο μου εγώ. Όπλον έφερα σου, δεν μαραζώνεις. Πας στα μέτρα σου. Ναι που είναι τα μέτρα μου. Και μου φέρει κάνει τσιντός. Εντάξει, και σήμερα να πούμε ότι χατήρι για μας που να μείνεις βασικά να παίξουμε νύχτα, γιατί η νύχτα είναι μόνο για προγραμματισμένους αγώνες. Νύχτα είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ακριβώς οι μηχανές που παίζουν την ημέρα, αλλά ειδικά την νύχτα είναι διαφορετικό το φόντο, είναι κάτι διαφορετικό, το οποίο να δούμε μαζί σε λίγο κάτω. Και είναι και τώρα το καλοκαίρι νομίζω καλύτερα. Μόνο την πειράν όλοι, να τα απολαμβάνεις καλύτερα τη πιο νύχτα. δροσιά και ειδικά οι κυνηγετικοί συλλόγοι προτιμούν, υπάρχουν οι φανατικοί των νυχτερινών αγώνων. Να πούμε ότι το σκορευτήριο ΔΑΝΕ προσφέρεται πέρα από τους δίσκους, συνδυάζεται γιατί έχει και μια πολύ ωραία καφετερία, έχει και το εστιατόριο της. Να μας ταΐσεις ρε Ανδρέα, να φάμε ρε. Πάρε να φάεις. Νομίζω, τα κιλά μας νομίζω είναι καθαρό. Θα τις φάεις και θα φάεις. Προσφέρει και φαΐδα με δηλαδή. Λοιπόν, το καλοκαίρι είναι πολύ ωραίο να κάποιον να συνδυάσει. Εντάξει, είναι τώρα αγγλείται τα απογεύματα. Το σκοπευτήριο η ώρα 7 είναι οι ώρες λειτουργίας του, η καφετέρια όμως μιλήσει ως αργά. Εργάζεται κανονικά σαν εστιατόριο. Μπορεί κάποιος είτε καφέδες, είτε να δει είτε ποδόσφαιρο, είναι διαθέσιμο για τον κόσμο. Και βγάλει και φαΐν τη νύχτα φαντάζομαι, ναι. Ωραία, άρα να δοκιμάσουμε και το φαΐ. Λοιπόν, τώρα να χειλακαρτερούμε να ανοιχτώσει. Και να πάμε κάτω. Να παίξω χωρίς τα γιαγιά μου. Να παίξουμε και... Χωρίς Μα το θέλει και γιαγιά να παίξει. Νύχτα ρε, όχι τώρα νύχτα. Να σου λαλώ εγώ. Να πιω τον το Αντρέα. Στιγματιόν που έχεις. Να τα βρούμε.
Είπες μου αμέσως τα δω, δεν ξέρω. Να τα κανονίσουμε. Άτσε, πάμε να ετοιμαστούμε. Πάμε να βρούμε τα πράγματα ώσπου ανοιχτώσει. Οκ. Να και κάνεις μου βουρκά τώρα σήμερα. Έγινε έμπα, να με παίζεις πρώτος, με το ασπίδες δεν θα βαρείς. Όχι, Όχι, δεν βάλω ποτέ μου igen. αντί πάμπος και ακουρίς, είσαι πάμπος Γι' κουφαλής. αυτό μου να ακούω οι τσίκλες. Ποιο? Γι' αυτό μου να ακούω οι τσίκλες. Α? Ποιος? Τώρα είπαμε, εσύ ξανά σύρες νύχτα. Ξανά σύρες νύχτα. Ναι, αλλά θωρώ, ρε, έχω αγιά μου, παίξε. Άις τις δικαιολογίες. Παίζεις πρώτος. Να παίξω πρώτος, πάλι να παίξω πρώτος, να διαχωρίσεις τους δίσκους και να μου σπάτσεις εσύ ύστερα. Ή έλα. Δώσ' που να κάτσει χαμή. Εντάξει. Πάνε να φάεις. Να πάμε να φάμε. Σιγά ρε, εντάξει, απλώς εσύ έσπατζες τους που είναι πρώτοι. Εντάξει, άις τον, γιατί θέλω να... Να μου πάει τον καθαρίσεις. Όχι, θέλω να κάνουμε ένα σεμινάριο πώς φυτεύκεις μαϊτάρκα. Κανεί, να μου πάρει τον καθαρίσεις. Πουλό σου, σέρβις. Το πρόγραμμα περιελάμβανε τοποθέτηση προϊόντων.